Ορισμένες φορές, όταν οι ανθρώπινες σχέσεις φτάνουν στο τέλμα τους, γινόμαστε εριστικοί και εγωιστές από φόβο μην τζαλακώσουμε την υπερηφάνεια μας. Έτσι εξαπολύουμε τα πειρά μας απέναντι στο σύντροφό μας, επειδή γνωρίζουμε πως δεν μπορούμε να τον βγάλουμε από μέσα μας. Είναι τόσο υποκριτικό, τόσο μικρόψυχο, τόσο εξοργιστικό, τόσο λάθος να μην παραδεχόμαστε την αγάπη. Η αγάπη, που είναι το πιο γενναίο συναίσθημα στη ζωή του ανθρώπου, την εκτιμάμε μόνο όταν η ζωή του ενός πάψει. Η πάυση τούτη γεννά την ανακάλυψη του λάθους μας. Τότε όμως είναι ήδη αργά. Η ιεροτελεστία του έρωτα γίνεται έγκλημα όταν πέσει σε λάθος χέρια. Και όταν ο θάνατος έχει περάσει στο κατόφλι, τότε η μετάνοια λυτρώνει την ψυχή και το κορμί λυτρώνεται από το θάνατο. Ξέρεις, καμιά φορά οι πιο δυνατές σιωπές είναι αυτές που μέσα τους ουρλιάζουν τα συναισθήματα που εσύ ποτέ δεν άκουσες. Τα συναισθήματα σου δεν τα άκουσα, επειδή πάντοτε εσύ σιωπούσες. Γιατί άραγε τόσα λάθη, τόσος χρόνος χαμένος? Μήπως γιατί ήσουν ανίκανος να νιώσεις την αγάπη? Μήπως η καρδιά σου ήταν ανίκανη να γεννήσει την αγάπη? Πώς τολμάς? Την καρδιά μου τόλμησα να σου χαρίσω και εσύ έτρεξες για να γλιτώσεις. Έτρεξα εσύ για να γλιτώσεις. Και ποιος σου είπε ότι θέλω να γλιτώσω? Προσπάθησα να περπατήσω τα βήματά σου. Προσπάθησες να σβήσεις κάθε μου βήμα. Προσπάθησα να μιλήσω στην καρδιά σου. Και τότε γιατί τόσο καιρό σιωπούσες? Σε λάτρεψα και έφτασα να σε μισήσω όταν σε έχασα. Όταν σε έχασα σε μίσησα και έφτασα να σε λατρέψω πάλι όταν σε έχασα. Φοβήθηκα να κλάψω, μη με δεις και λυγίσεις. Δεν λύγησα, από φόβο μη με δεις και κλάψεις. Έφυγες και τα δάκρυά μου γίναν καταιγίδα. Έφυγες και χάσα κάθε μου ελπίδα. Και τώρα τι? Και τώρα μόνο. Ποιος θα είναι αυτός που πρώτος θα πει τα αντίο? Δύναμη δεν βρίσκω αντίο για να πω. Ας μιλήσει σιωπή και για τους δυο μας. Και η αγάπη, μήπως αξίζει να το παλέψουμε? Κουράστηκα να παλεύω. Αντίο. Κάτι
τελευταίο. Πρέπει να σε έχω μέσα μου. Πρέπει να με βγάλεις από μέσα σου. Πρέπει να σε έχω μέσα μου. Πρέπει να με βγάλεις από μέσα σου. Πρέπει να σε βγάλω από μέσα μου. Κάθε βράδυ χώρια σου περνάς ένα το θάνατο. Τώρα που πεθαίνω, πλημμυρίζω από ζωή. Τι έκανες? Εγώ ένα ταξίδι σου ζήτησα να κάνουμε. Θα έχει κοινό προορισμό. Εγώ ένα ταξίδι σου ζήτησα. Θα έρθω μαζί σου. Ένα ταξίδι, όχι εγώ. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Ένα ταξίδι, όχι εγώ. Το πιο μακρύ ταξίδι μου. Εσύ. Κρυώνω. Σκέπασέ με. Ήταν δέντρα που τάντισε με φύλλα η καρδιά και τα άφησε να ανθίζουν μες στην πέτρα. Δεν έκανα ταξίδια μακρινά. Οι άνθρωποι που αγάπησα ήταν δάση. Οι φίλοι μου φεγγάρια ήταν νησιά που δίψασε η καρδιά μου να τα ψάξει. Που δίψασε η καρδιά μου να τα ψάξει.